Καλησπέρα σας, ονομάζομαι Δημήτρης Ζεμπετάκης και το σημερινό βίντεο αναφέρεται στην ύλη των μαθηματικών της 5ης Δημοτικού και συγκεκριμένα στην ενότητα 7 με τα γεωμετρικά σχήματα και την έννοια της περιμέτρου. Αρχικά θα πούμε τι είναι πολύγωνο. Πολύγωνο ονομάζεται το σχήμα που αποτελείται από γραμμές οι οποίες δεν είναι ευθύγραμμα τμήματα και οι πλευρές του τέμνονται στις κορυφές του. Κάποια βασικά παραδείγματα πολυγώνων είναι το τρίγωνο, το τετράπλευρο, το πεντάγωνο και το εξάγωνο. Ένα πολύγωνο ονομάζεται κανονικό όταν έχει όλες τις πλευρές του ίσες και όλες τις γωνίες του ίσες. Περίμετρος ενός πολυγώνου ονομάζεται το συνολικό άθροισμα ατομικών των πλευρών του. Όπως βλέπουμε και στο παράδειγμα, έχουμε ένα τρίγωνο το οποίο η περίμετρος είναι ίση με 9 εκατοστά. Εδώ έχουμε μια μικρή εφαρμογή. Στο σχήμα Α έχουμε ένα πολύγωνο με 3 γωνίες και τις πλευρές του άνισες. Αυτό σημαίνει ότι είναι ένα τρίγωνο με περίμετρο 12 εκατοστά. Το σχήμα Β είναι ένα πεντάγωνο το οποίο πλευρές του είναι όλες ίσες, επομένως είναι κανονικό πεντάγωνο και η περίμετρος του ισούται με 50 εκατοστά. Και τέλος το σχήμα Γ είναι ένα εξάγωνο το οποίο έχει άνισες πλευρές, άρα δεν είναι κανονικό εξάγωνο και η περίμετρος του είναι ίση με 68 εκατοστά. Τώρα, ένας γενικός κανόνας για τα κανονικά πεντάγωνα είναι ότι αρκεί να ξέρουμε το μήκος μόνο της μίας πλευράς του για να βρούμε τις υπόλοιπες και επομένως να υπολογίσουμε την περίμετρό του. Ανακεφαλαιώνοντας, στο σημερινό μάθημα μιλήσαμε για την έννοια του πολυγώνου, δώσαμε κάποια παραδείγματα πολυγώνων όπως το τρίγωνο, το πεντάγωνο και το εξάγωνο, μιλήσαμε για την έννοια του κανονικού πολυγώνου. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.